και μεγάλωσα στη Χαλκίδα. Αυτή τη στιγμή είμαστε σπίτι μου, όπου μένω με τη μητέρα μου και την αδερφή μου. Τα πράγματα με το Μελέτη δεν είναι και τόσο εύκολα. Ζούμε μια καθημερινότητα πολύ διαφορετική σε σχέση με κάποιους άλλους ανθρώπους. Ο Μελέτης έχει επιλέξει ένα άθλημα το οποίο απαιτεί πολλά πράγματα, πέρα από σωματική δραστηριότητα και μεγάλη ψυχολογική υποστήριξη. Στους αγώνες του Μελέτη δεν πηγαίνω λόγω άγχος. Προτιμώ να τα βλέπω στο βίντεο. Κάθε φορά που ετοιμάζεται να παίξει έναν αγώνα, για μας εδώ πέρα επικρατεί ένας μικρός πανικός, τόσο για τη μάνα μου όσο και για μένα. Όταν έχει ο Μελέτης αγώνες, μαϊρεύω συγκεκριμένα φαγητά. Μαζί με το Μελέτη κάνουμε και εμείς διατροφή. Ο Μελέτης, λόγω διατροφής και αυστηρού προγράμματος, περνάμε δύσκολα μαζί του, γιατί περιμένουμε κάθε φορά να τελειώσει ο αγώνας, μπας και φάμε κανένα γλυκάκι με τη μάνα μου, γιατί πολλές φορές τυχαίνει να παίρνουμε παγωτό και να βγαίνουμε έξω στη βεράντα να το τρώμε για να μην μας βλέπει. Δεν είναι μόνο αγάπη, το γουστάρει πραγματικά αυτό που κάνει. Εγώ μέσω του Μελέτη έμεσα έχω μπει και εγώ σε αυτό το τρυπάκι, συζητάμε πολλές φορές πράγματα, κάθεται ώρες ατελείωτες στον υπολογιστή και παρακολουθεί αγώνες κορυφαίων αθλητών. Ο αγώνας που θα ακολουθήσει στη Θεσσαλονίκη, εννοείται θα είμαστε όλοι παρόντες και πρώτοι εγώ. Δεν θα είμαι μόνο ως αδελφή, αλλά ως μεγάλη υποστήρικτρια και φαν και οπαδός του. Πού είσαι, φιλαράκι? Έτοιμοι είμαστε? Έτοιμοι, πες. Θα πάμε. Είμαι έτοιμος. Πάτε, θα λέμε τυχαίως, άντε. Πάτα. Έλα, είσαι μικρός ακόμα. Ο επόμενος. Εντάξει, ο Μελέτης ήταν για ακόμα μια φορά τυχερός. Συνήθως πέφτει κλάμα εδώ μέσα, χάνει, αλλά τι να κάνεις, δεν πειράζει, ας κερδίσει μια φορά. Έλα, πάρ' το σουβλάκι σου, αγόρι μου. Ο Μελέτης μπορεί να είναι καλός στους αγώνες, αλλά εδώ στο παιχνίδι μαζί μου ούτε γύρω δεν βγάζει. Γι' αυτό φάει και το σουβλάκι του. Ξέρεις γιατί ο Κακουμπάβας είναι εφιάλτης, είναι nightmare. Γιατί αν σε πετύχει το κροσέτ του Κακουμπάβα, ξυπνάς την άλλη μέρα. Ο Μελέτης είναι και εμφανίσιμο παιδί και με ωραίο σώμα και θεαματικός παίχτης και επιθετικός και η χαρά του κάθε προμότερ. Αλλά ο κόσμος πιστεύω κατά τη γνώμη ότι πρέπει να τον βλέπει να κάνει πιο πολλά παιχνίδια. Το μόνο που μπορεί κανείς να ζητήσει από το Μελέτη παραπάνω είναι να τον βλέπει συχνότερα. Ο Μελέτης είναι τόσο θεαματικός παίκτης που ξεκίνησα να φωτογραφίζω αγώνες kickboxing λόγω αθλητών σαν το Μελέτη. Ο Μελέτης είναι ίσως ο πιο αθλητής της ψυχολογίας από όλους όσους παίζουν στο Best Fighter. Η ψυχολογία του είναι το νούμερο 1 για να αγωνιστείς ένα παιχνίδι. Εάν είναι καλά ψυχολογικά, δεν υπάρχει περίπτωση να κερδίσεις ποτέ το Μελέτη Κακουμπάβα. Θα τρέχεις να κρυφτείς.
Εάν δεν είναι καλά ο κακουμπάβας, έχεις πάρα πολλούς τρόπους για να τον κερδίσεις. Στον Ολύμι στο 10, στάδιο ειρήνης και φιλίας, για πρώτη φορά συγκροτείται τετράδα. Την ίδια νύχτα, 4 θα κατέληγαν φυσικά 2 να παίξουν στο τελικό και ένας θα ήταν ο νικητής που θα έπαιρνε και τη ζώνη Γουάκο. Αυτό που δεν περίμενα με τίποτα και δυστυχώς συνέβη, είναι λίγες μέρες πριν τη διοργάνωση να χάσει τον πατέρα του. Ήμουνα βέβαιη φυσικά ότι θα ακύρωνε και βεβαίως δεν θα υπήρχε και κανένα θέμα απέναντι σε κάτι τόσο σοβαρό και δέχομαι ένα τηλεφώνημα από τον προπονητή του που μου λέει ότι ο Μελέτης θα παίξει κανονικά γιατί θέλει να αφιερώσει τη ζώνη που σίγουρα θα την πάρει στη μνήμη του πατέρα του. Δεν μπορούσα πραγματικά να το πιστέψω. Καλά, ξέχαστο θα μου μείνει και το μάτι στην Αγγλία, στο Infusion. Ο Μελέτης έχει πάει εκεί σαν θύμα του Σαλάχ. Να πάει και να πατήσει ο Σαλάχ και να κάνει άλλη μια νίκη ο αείτος και φοβερός Βρετανοάραβας. Και αυτό που γίνεται αφήνει με ανοιχτό στόμα και με ένα σαγόνι τέτοιο και τους θεατές και τον Σαλάχ. Και από εκεί που ένα ολόκληρο γήπεδο φώναζε υπέρ του Σαλάι, μετά το νοκάουτ που δέχτηκε, παγώσαν όλοι, πάγωσε όλο το γήπεδο και ακουγόταν μόνο η γωνία μου. Νομίζω ότι θα βάζα τα κλάματα εκείνη τη στιγμή. Ο Τσάλας πήδαγε μέσα στο ring, φώναζε, ούρλιαζε στην κάμερα. Τη στιγμή που τράβηξα την κάμερα στο Infusion, δεν είχε καμία σχέση με το νοκάουτ. Ήταν μια στιγμή αυθόρμητη που χάρηκα πολύ επειδή βγήκε όλη η δουλειά που είχαμε κάνει με το Μελέτη. Σκυλέ. Τα καταφέραμε, σκυλέ. Ήρθαμε εδώ με το φίλο μας το Μελέτη να χαλαρώσει λίγο μετά την προπόνηση. Θα σε λιώσω. Θα τα πούμε μέσα. Μελετάρα, να σε δω και εκτός ring, ρε φίλε, τι κάνεις τώρα. Για να σε δω. Καμία ελπίδα δεν έχετε. Καμία ελπίδα. Δικαίως, καμία ελπίδα. Μας έλεγε λόγια, θα σας σκίσω, θα σας κάνω, θα σας δάνω, αλλά φιλαράκι δεν γίνεται να είσαι όλα καλώς. Τι να κάνουμε, εντάξει, προσπάθησα ακόμα λίγο. Ήρθα με τους φίλους μου εδώ πέρα στην πίστα καρτ να χαλαρώσω λίγο, αλλά θέλω πολύ προπόνηση ακόμα. Δεν κάνουν τα παιδιά καρτ, ειδικά ο Μελέτης, μόνο για μπουνιές είναι αυτός. Ο φίλος μας ο Μελέτης έχει πάρα πολύ κόσμο εδώ στη Χαλκίδα, φαν. Τους αρέσει πάρα πολύ σαν παίκτης και σαν άνθρωπος γενικότερα και πάνω στη Θεσσαλονίκη θα γίνει χαμός, μόνο αυτό σας λέω. Είμαστε πολύ τυχεροί που βρισκόμαστε εδώ πέρα και μπορούμε και τρέχουμε πάνω στη γέφυρα γιατί αισθάνεσαι ένα δέος, μια απελευθέρωση. Το χειρότερο είναι που κάθε πρωί χρειάζεται να πηγαίνω στο σπίτι του Μελέτη και να το ξυπνάω χτυπώντας τα κουδούνια και τα τηλέφωνα. Αυτά που λέει ο συναθητής μου ο Λάμπρος είναι όλα ψέματα. Εγώ πάω και τους ξυπνάω. Καλημέρα Βάσκαλε. Καλημέρα σκυλέ. Πώς είσαι παιδί μου? Όλα καλά. Μπράβο. Βρισκόμαστε στο γήπεδο της Χαλκίδας με το δάσκαλό μου, όπου ερχόμαστε εδώ 2 φορές την εβδομάδα και κάνουμε την πρωινή μας προπόνηση. Εδώ κάνουμε το στίβο, είναι κομμάτι της προετοιμασίας μας. Συνεργαζόμαστε με τον εργοφυσιολόγο κύριο Ρουσόπουλο. Βελτιώνουμε την αερόβια και αναερόβια κατάσταση του Μελέτη. 35 τα 200 μέτρα σε μπροστά, ρίξε λίγο την ένταση! Έτσι ξεκινάει η μέρα μου, μετά είναι τα δύσκολα.
Πολύ δυνατός αθλητής, του αρέσει πάρα πολύ η διαδικασία της προπόνησης και πιστεύω ότι δεν έχει όρια. Για την προετοιμασία μου στο κομμάτι της ενδυνάμωσης χρειάζεται να κάνω πολλά βάρη. Οπότε καταλαβαίνεις, περνάω πολλές ώρες εδώ μέσα. Πιστεύω είναι από τους δυνατότερους και τους πιο πολυσύνθετους αθλητές που έχω γνωρίσει ως τώρα. Ξεκίνησα το kickbox το 2005, από εδώ από τους μονομάχους Χαλκίδας, με προπονητή τον Τάσο Τσάλα. Ο Τάσος ο Τσάλας δεν είναι προπονητής του Μελέτη. Ο Τάσος ο Τσάλας αυτή τη στιγμή είναι ο πνευματικός και αθλητικός πατέρας του Μελέτη. Είναι ο άνθρωπος πίσω από το Μελέτη και ο άνθρωπος τον οποίο χρωστάει ο Μελέτης όλη την αθλητική υπόσταση. Τα 8 χρόνια που είμαστε με το Μελέτη έχουμε δώσει σημαντικούς αγώνες με Έλληνες και ξένους αθλητές. Έχουμε πολλές νίκες με αρκετά νοκάουτ και είμαι σίγουρος ότι θα έχουμε ακόμα πιο δυνατούς αγώνες με πολλές νίκες. Επέλεξα το kickboxing γιατί νομίζω ότι είναι το μοναδικό άθλημα που με εκφράζει. Έχω 40 επαγγελματικούς αγώνες. Σκοπός μου είναι να κάνω δυνατούς αγώνες στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Πολύ καλό, πολύ καλό. Στα πλαίσια της προετοιμασίας του Μελέτη είναι καλό να κάνει προπόνηση και κάποια δυνατά σπάρινγκ με πιο βαριούς αθλητές για να μπορέσει να δέχεται κάποια χτυπήματα τα οποία θα τον βοηθήσουν να είναι πιο δυνατός πάνω στο ring. Πάμε, έτσι μπράβο. Πάμε Μελέτη, αυτό δούλευε, έτσι μπράβο, αυτό, πιέσε, έτσι αυτό. Πολύ καλό Μελέτη, έτσι μπράβο. Σήμερα κάναμε σπάρινγκ με το Μελέτη. Την επόμενη φορά θα χρειαστώ μάλλον αυτό. Από το Showtime δεν έχω κάποια συγκεκριμένη ανάμνηση. Όταν μπαίνεις να παίξεις ένα παιχνίδι, είσαι έτοιμος και για την νίκη, και για την ήττα και για το νοκάουτ. Σοκαρίστηκα πρώτα απ' όλα. Ήξερα ότι και οι δύο είναι επιθετικοί, ήξερα ότι θα γίνει παιχνιδάρα, αλλά δεν περίμενα αυτό το πράγμα. Κανένας δεν το περίμενε. Μου έγινε πρόταση από το Best Fighter να παίξω τον Παπαδημητρίου. Εγώ το κυνήγα και το ζήταγα εδώ και καιρό αυτό το παιχνίδι και φυσικά δέχτηκα αμέσως. Από το μάτς του Showtime μέχρι το μάτς του Best Fighter έχουν περάσει 3 χρόνια. Έχει αλλάξει και ο Μελέτης και ο Παπαδημητρίου. Ο Κακουμπάβας θα έλεγα ότι είναι δήμαρχος, πολλοί κόσμος τον υποστηρίζει, οπότε αν πετύχει μία νίκη απέναντι στον Νίκο Παπαδημητρίου στο σπίτι του μέσα στη Θεσσαλονίκη, τότε σαφώς και συγκεντρώνει πάρα πολλές πιθανότητες να είναι ο επόμενος Best Fighter. Αυτό που μπορεί να κάνει το Μελέτη να αποδώσει καλά είναι να είναι χαλαρός. Να μην σκέφτεται το προηγούμενο παιχνίδι, να μην έχει την ψυχολογία του τι συνέβη στο προηγούμενο παιχνίδι και να αφήσει απλά να βγάλει το παιχνίδι του. Δηλαδή να είναι με την ψυχολογία που είχε στην Αγγλία. Για πολλά μάτια να πηγαίνω Θεσσαλονίκη, για αυτό το μάτι που θα σκέφτομαι σε όλη τη διαδρομή είναι το Παπαδημητρίου Μελέτης. Δεν ξέρω πόσο ο Μελέτης ο Κακουμπάβας είχε ψύχωση με το να πάρει τη ρεβάνς, όμως ξέρω ένα πράγμα σίγουρα, ότι ο Παπαδημητρίου μπορεί να ετοιμάζεται 1 χρόνο για το μάτι. Ο Μελέτης ετοιμάζεται από τη νύχτα που έφυγε από το Showtime. Το μήνυμα που έχω να πω στο Παπαδημητρίου είναι ένα, 30 Νοεμβρίου.